ήρθε η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Ήρθε η στιγμή να αποχαιρετήσουμε τη χρονιά του ποτικιού και να καλωσορίσουμε τη χρονιά του βοδιού. Καλή κινεζική χρονιά σε όλους. Είναι η εορταστική περίοδος που όλοι εδώ πέρα είναι χαρούμενοι στη Σιγκαπούρη αλλά και στην Νότιο Ασία. Μπορεί για εσάς να μην σημαίνει τίποτα η κινεζική πρωτοχρονιά, αλλά να σας θυμίσω ότι το 40% του πληθυσμού που βρίσκεται σε αυτό το πλανήτη γιορτάζει και αλλάζει το χρόνο αυτές τις μέρες. Και είναι η εποχή που όλοι οι Κινέζοι βγαίνουν έξω να αγοράσουν, να γιορτάσουν, να εκπληρώσουν τα ήθη και τα έθιμα των ημερών και να ακούσουν τις παραδοσιακές μελωδίες τους, τα τραγούδια εκείνα που ακούγονται παντού. Στα εμπορικά κέντρα, στα σούπερ μάρκετ, στα εστιατόρια, στους δημόσιους χώρους και που οι Κινέζοι ενθουσιάζονται, χαίρονται και εμείς οι Δυτικοί περιμένουμε πότε θα πάμε σπίτι μας για να πάρουμε ασπιρίνη, να πάρουμε χάπια για το πονοκέφαλο. Κουνχέι φατσάι, κουνχέι φατσόι. Καλή κινεζική πρωτοχρονιά. Είμαστε στη νέα χρονιά με την ευλογία και τη χάρη του Θεού. Μια ακόμη χρονιά ξεκίνησε ακόμα και για τους Κινέζους και είναι η χρονιά του βοδιού. Μια χρονιά καλή όπως πιστεύουν οι Κινέζοι, γιατί μην ξεχνάτε, όπου υπάρχει Κινέζος εκεί υπάρχουν προλήψεις, δυσιδαιμονίες, η αυστηρά ήθη και έθιμα τα οποία πρέπει να ακολουθήσεις και αυτές οι μέρες είναι γεμάτες από ήθη και έθιμα για τους Κινέζους. Λοιπόν, για τους Κινέζους οι χρονιές έχουν διαφορετικό χρόνο και διαφορετική ονομασία, αφού δεν πηγαίνουν με νούμερα, αλλά πηγαίνουν με το ζωδιακό κύκλο, με τα 12 ζώα, τα οποία υπάρχουν στο κινεζικό ζωδιακό κύκλο. Το έχουμε αναφέρει και παλιότερα, σε παλιότερα βίντεο που μπορείτε να ανατρέξετε σε περασμένες χρονιές. Να υπενθυμίσουμε μόνο ότι το ποτίκι πέρυσι ήταν το πρώτο στο ζωδιακό κύκλο ζώο και το βόδι είναι το δεύτερο. Και εδώ φυσικά υπάρχει μια ίντρικα. Οι Κινέζοι έχουν υιοθετήσει το μύθο από τους Ταοιστές. Όταν ο Βούδας λέει κάλεσε τα ζώα να πάνε κοντά του, μόνο 12 ζώα τον ακολούθησαν και αποδέχτηκαν την πρόσκλησή του. Πρώτο ήταν το βόδι, αλλά έπρεπε να διασχίσουν το ποτάμι για να συναντήσουν το Βούδα και εκεί τον συνάντησε το ποτίκι. Το ποτίκι δεν ήξερε κολύμπι και παρακάλεσε το βόδι να ανέβει στον ώμο του για να μπορέσει να το περάσει απέναντι. Το βόδι δέχτηκε και μόλις πέρασε το ποτάμι, το ποτίκι κατέβηκε από τον ώμο και έτρεξε και πήγε πρώτο να συναντήσει το Βούδα. Έτσι το βόδι ήρθε δεύτερο. Αλλά όμως αυτή η καλοσύνη του βοδιού θεωρείται για τους Κινέζους ότι φέρνει μια χρονιά γεμάτη ευλογίες και ευτυχίες για όλους. Γιατί το βόδι θεωρείται ένα πολύ καλό ζώο για τον άνθρωπο και βοηθητικό. Είναι αυτό που κάνει τη σκληρή δουλειά και είναι ιδιαίτερα εξόχως καρτερικό και υπομονετικό. Έτσι οι άνθρωποι που έχουν υπομονή, που είναι εργατικοί, που βάζουν μακροπρόθεσμους στόχους και προσπαθούν, στο τέλος της χρονιάς οι Κινέζοι πιστεύουν ότι οι στόχοι αυτοί θα βρούνε ανταπόκριση και ότι θα θερήσουν καρπούς και όλα θα πάνε καλά. Επίσης λένε ότι είναι η χρονιά που μπορείς να ξεκινήσεις αδυνάτισμα. Ξεχάστε το αυτό που έχετε στο νου σας. Δεν ισχύει, μόνο φήμες.
Οι Κινέζοι, όπως ήδη αναφέραμε, είναι προληπτικοί. Γι' αυτό πάρα πολλοί Κινέζοι παραμονές της πρωτοχρονιάς πηγαίνουν στους ειδικούς διδασκάλους ή στους χειρομάντες, ακόμα και στα βουδιστικά τέμπλα, για να ρωτήσουν για το μέλλον τους, να ρωτήσουν τι τους επιφυλάσσει το μέλλον. Και όπως μας είπε ο Σιφού, ο μεγάλος διδάσκαλος που μένει στις σπηλιές του Τσιγκντάο, στα πανύψηλα εκείνα αρχαία βουνά, ότι και αυτή η χρονιά θα είναι ευτυχισμένη σαν την προηγούμενη. Ο διδάσκαλος τα χάσε. Η προηγούμενη χρονιά ήταν η χρονιά της πανδημίας και καταστραφήκαμε όλοι. Και αυτή τη χρονιά παρακαλάμε το Θεό γονατιστή, μήπως δούμε άσπρη μέρα. Καταλαβαίνετε ότι κανένας πια δεν τα πιστεύει αυτά από εμάς, διότι υπάρχουν ορισμένοι που ακόμα και τώρα αυτές τις δυσιδαιμονίες και τις προλήψεις τις έχουν στο τσεπάκι και εξοδεύουν αρκετά χρήματα κάθε χρόνο γι' αυτό. Και μια που είπαμε για χρήματα, την κινέζικη πρωτοχρονιά δεν πρέπει να είσαι τσιγκούνης. Θα πρέπει να ετοιμάσεις τα φακελάκια σου, κυρίως τα κόκκινα ή τα χρυσά, και να τα δώσεις στα μέλη της οικογένειας σου. Να τα δώσεις στους μεγαλύτερους για σεβασμό, στους νεότερους σαν χατσιλίκι, και να βάλεις μέσα χαρτονομίσματα τα οποία να είναι ατσαλάκωτα, να είναι καινούρια, διότι οτιδήποτε καινούριο είναι καλό για τη νέα χρονιά. Αν είναι τσαλακωμένο, σημαίνει ότι δεν το έκανες με την καρδιά σου και θα το καταλάβουμε. Τα χρήματα από τα κόκκινα φακελάκια, η παράδοση λέει ότι πρέπει να τα ξοδέψεις σε φαγητό, γιατί αν η κοιλιά σου είναι χορτάτη την πρώτη μέρα του έτους, όλο το χρόνο θα είναι χορτάτη κοιλιά και το σπίτι σου γεμάτο από αγαθά. Αλλιώς μάλλον θα πεινάσεις. Wi-Fi password 拿来。Amma doesn't have，这是什么报题的 Come everybody, let's go inside. Μην ξεχάσεις όταν θα πας σε ένα κινέζικο σπίτι αυτές τις μέρες να προσφέρεις 2 μανταρίνια. Γιατί τα μανταρίνια σημαίνουν ευτυχία, σημαίνουν ότι ο χρυσός, η χαρά και η ευλογία θα έρθει στο σπίτι σου. Όχι 1, γιατί η ευτυχία ποτέ δεν έρχεται μόνη της. 2 θα έρθουν. Θα σας πω ένα μυστικό. Πίναγα και το έφαγα το μισό. Η δικιά μου ευτυχία φαίνεται ήταν μάλλον λίγο ξινή, γιατί ήταν λίγο ξινό το μανταρίνι φέτος. Ο εορτασμός της κινέζικης πρωτοχρονιάς είναι μια οικογενειακή υπόθεση. Γι' αυτό και το αποκορύφωμα είναι το οικογενειακό τραπέζι, που τα εδέσματα πρέπει να είναι πλούσια και οι τροφές πρέπει να είναι σοφά επιλεγμένες. Διότι θα βάλουμε μόνο εκείνα τα φαγητά που σύμφωνα με τις παραδόσεις φέρνουν ευτυχία, θα φέρουν τον πλούτο στο σπίτι σου. Μην ξεχνάτε ότι για τους Κινέζους πάνω απ' όλα είναι ο πλούτος, είναι τα χρήματα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και οι ευχές που δίνουν δεν είναι χρόνια πολλά με υγεία, χρόνια πολλά να φέρει πολλά χρήματα και μετά να φέρει ευτυχία και υγεία ο καινούριος χρόνος. Για αυτούς πάνω απ' όλα είναι τα χρήματα. Μην ξεχνάς ότι στο τραπέζι το πρωτοχρονιάτικο θα πρέπει να έχεις noodles, γιατί τα noodles είναι μακρόστενα και δεν πρέπει να τα κόβεις, γιατί η ευτυχία θα έρχεται συνεχόμενη αν τα αφήσεις ολόκληρα. Και απέφυγε να βάλεις φαγητά που έχουν άσπρο χρώμα, γιατί το λευκό είναι το χρώμα του πένθους για τους Κινέζους. Οπότε οτιδήποτε λευκό το αποφεύγουμε. Και όλοι πρέπει να είναι ντυμένοι στα κόκκινα ή να φορούν τουλάχιστον κάτι κόκκινο επάνω τους, γιατί το κόκκινο είναι το χρώμα της χαράς. Καλώς όρισες λοιπόν χρονιά του βοδιού, μια ευλογημένη χρονιά να μας επιφυλάσει ο Θεός για όλους εμάς και με το κινέζικο ημερολόγιο. Να είστε όλοι καλά, η Παναγιά Ντάμα, και ο Θεός να μας προστατεύει. Χρόνια πολλά, Πουνχέι Φατσόι. Και πριν σας αποχαιρετήσω, για εσάς που αλλάξατε το χρόνο
31 Δεκεμβρίου και ήσασταν χαρούμενοι που μείνατε σπίτι γιατί δεν μπορούσατε να βγείτε έξω λόγω κορονοϊού και βλέπατε τηλεόραση, είτε κρατικά κανάλια είτε ιδιωτικά και ήσασταν τόσο χαρούμενοι που αλλάξατε το χρόνο με την εκπομπή σαν αυτή του Σπύρου Παπαδόπουλου. Δείτε τι παραγωγές κάνει η κρατική τηλεόραση της Κίνας και πώς αλλάζει το χρόνο. Χιλιόμετρα μπροστά. Οι άνθρωποι δίνουν μαθήματα. Καλή χρονιά!